το παιδάκι. Ξεχάστε το Hitman, αυτόν εκεί. Είμαι 20 χρόνια πίσω. Και για να είμαι σωστός στο RP μου πρέπει να παίζω αυτό το χαρακτήρα. Οπότε σήμερα, αλάνια μου, θα είμαστε παιδάκια. Όλοι έξι γύρους για την κοπάνα που κάνετε που δεν μ' άρεσε καθόλου και θα με ενημερωθούν και οι γονείς σας. Μήπως να τους ελαττώσουμε, κύριε δάσκαλε, μικρά παιδιά. Πάμε, τρέχτε, ξεκινήστε. Τιμωρία 5 γύρους μας έβαλε, επειδή ο Hitman 2 είναι ό,τι να είναι ρε φίλε, ό,τι να είναι αυτό το παιδί. Ψέματα! Έκαναν μόνο τρεις έκαναν! Το τρέξιμο συνεχίστε και αν θα γίνεται πρόσθεση ενός γύρου. Η δάσκαλη δεν μπορεί να πονάγει το πόδι μου, πάρα πολύ. Καθίστε να ξεκουραστείτε στον πάγκο οι τρεις σας εκεί πέρα. Ναι, το πόδι μου. Μέχρι να επικοινωνήσω με το... Περνήθηκα, συγγνώμη, περνήθηκα.